μόνος φέτος, σαν στην ώρα ματώνω την κοπέλα που εκτιμάς. Να φέρει για πάντα τη στάβα μας. Είμαι ο φάτομας για το 2-0-1-2. Συ δεν το φοβούν, δεν το ζηλεύουν, είναι αστείο δεν. Πουτάνες που γαμιούνται από συνήθεια, κολλάνε πάνω μου λες και αλλοιώνω τη βαρύτητα. Είμαι ήδη πίτα ως τις 12 και πίνω τόσο ώστε να μην χύνω πρόωρα. Ναι, έχω πνίγημα, ακόμη νιώθω, μεγαλωμένο νιώθω. Παιδί της γαμημένης πόλης με έχουν βάλει στόχο. Ως σύντομα αποδέχονται γιατί με έχω σκοτώσει, μα δεν γυρίσα στον τόπο. Τώρα, τότε τώρα, μπερδεύω το χρόνο όπως το χρώμα. Δεν μπερδεύω τη γλώσσα μου, δεν μασάω τα λόγια μου, μασάω δυο McDonald's. Ναι, εγώ μασάω δυο McDonald's. Πορεύω με το θάνατο. Κάθε νύχτα μου ένα νέο ταξίδι στο άπειρο κάνα πολλό. Μεθώ στιγμές, γελώ με σκιές, βλέπω σε κι άλλη με σφαίρες στο άπειρο και καταργέμαι. Ανάθεμα, να μπορούσα να γυρίσω τον κόσμο μου λέω ανάποδα. Έτσι όπως το έκανα, γάμα με γάματα. Το ζαλισμένος ξημερώματα στα πετράλωνα. Ξενερώματα δίχως διάλειμμα. Αγάπη δεν παίζει, σε πουλάνε δίχως αντάλλαγμα. Μη σε σκοτώνουν αργά λίγο πριν από το χάραμα. Είμαι μόνος στον δρόμο που είχε ανοίγει κάτω από τα πόδια μου. Το φως της σελήνης και ένα αστέρι τα μόνα φώτα μου. Την ώρα που τραβάω τη ρότα μου σε καπνούς. Τις ώρες που μ' ακούς να ξέρεις γέρα από το σώμα μου. Είναι νύχτες που ακουμπιζώσαι και χάνω τα λόγια μου, ναι. Δεν καμπνιέται τα δυο μου πόδια πάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή. Είναι στιγμές που δακρύζω και αναρωτιέμαι γιατί. Κι άλλες στιγμές που γελάω και το γουστάρω τόσο πολύ. Πες μου που θες να σε πάω και θα σε πάω σε μια στιγμή. Είμαι ταξίδι δίχως επιστροφή. Είσαι ταξίδι δίχως επιστροφή. Καταστροφή μόνο είμαι και θα είμαι σπαθή. Το παιδί που δεν μιλάει πολύ μα είναι πάντα και άνθρωπος μόνο. Ο κρυφός χαρακτήρας από την κόβα με βαδίζω όταν πέφτουν τα φώτα και είμαι ρόπα. Τα λόγια μου είναι σόπλα και είμαι κόλαση φωτιά. Έχω τη σαβίσου τη στοφά και μια νεκρή μυρωδιά. Δίνω το έρευο σαν το στόμα και ρότα. Είμαι ζάτα, αράζω μόνος πάνω πόλη τον εμψίζω όπως πάντα. Θα στοιχιώνω τις νύχτες κάποιο μαλάκα. Τα λόγια μου στα ράτα, αν έκανα τρίπλες θα πέσα φάλαμα. Μεταμορφώνω το μικρόφωνο σε κρεμάλα. Χάνομαι στα βαθιά και ο ταλάρα και φθήνω λάβα από την αλάνα. Ρυθμοί για να κουνά το κεφάλι της η πουτάνα. Σε μια μαγεμένη γη, ένας κρυστάλλινος λαβύρινθος μπουσμένος με χρώματα της αυγής. Είμαι μια ξεραμένη κόλαση, μια δικασμένη σιωπή που αιμορραγεί έχοντας χάσει την όραση. Ένα ολέθριο τίποτα, μια μαραμένη φωνή στην ακρόαση. Και είναι σίγουρα το φλέμα σου στην έρημο των ματιών μου η όαση. Αδυνατό να δω το φως μα, καμιά φορά βλέπω τα πάντα καθαρά μέσα απ' την γυάλινη μου σφαίρα. Ακόμη δεν κατάφερα να δω πίσω απ' τα μάτια στις σκιές. Οι μνήμες μου μεταμορφωθήκανε σε ενοχές, ναι εγώ λαβές. Μα δεν υπάρχει γυρισμός στο χθες. Παραλογές μεταμορφώνω το είναι μου σε κουμπλές. Αναλώνομαι και είναι τόσο σκοτεινές οι νύχτες πλέον. Τόσο που κι εγώ ο ίδιος ακόμη στοιχιώνομαι. Και είναι τόσο σκοτεινές οι νύχτες πλέον. Τόσο που κι εγώ ο ίδιος ακόμη στοιχιώνομαι.